Κοίτα που ξημερώνει. Να, κι ο πρώτος πετεινός λαλής στο φράχτη. Ξύπνησε ο κυπουρός. Κάποιο δεντράκι θα στεριώνει στον κήπο. Οικείος θόρυβος απ' τα εργαλεία της δουλειάς. Πριόνια, αξίνες και το βρυσάκι της αυλής. Κάποιος πλένεται. Μυρίζει το χώμα. Κοχλάζει το νερό στα μπρίκια. Οι πράες κολόνες του καπνού πάνω από τις στέγες. Μια ζεστή μυρωδιά από φασκόμηλο. Επιβιώσαμε λοιπόν κι αυτής της νύχτας. Ας σηκώσουμε τώρα αυτή τη λύκη ηθό με την υποτιθέμενη τέφρα μου. Η σκηνή της αναγνώρισης θα αρχίσει σε λίγο. Όλοι θα βρουν σε μένα εκείνον που περίμεναν. Θα βρουν τον δίκαιον, σύμφωνα με την ομοθεσία τους. Και μόνο εσύ και εγώ θα ξέρουμε πως μέσα αυτή τη λύκηθο κρατάω στα αλήθεια την αληθινή μου τέφρα. Μόνο οι δυο μας. Και όταν οι άλλοι θα θριαμβεύουν με την πράξη μου, οι δυο μας θα κλαίμε πάνω από το λαμπρό ματωμένο σπαθί, τάξιο της δόξας. Θα κλαίμε αυτή την τέφρα των νεκρών αυτών που ένας άλλος πήρε τη θέση του, καλύπτοντας ακέριο το γδαρμένο πρόσωπό του με ένα χριστό σεβάσμιο προσωπείο, ίσως και χρήσιμο με το χοντροκομμένο σχήμα του για συμβουλή, παράδειγμα, μέθη του λαού, φόβο του τύραννου, άσκηση που συνεχίζει αργά, βαριά την ιστορία με αλλεπάλληλους θανάτους και θριάμβους. Όχι με γνώση τρομερή, ακατόρθωτη από το πλήθος, αλλά με πράξη δύσκολη και εύκολη πίστη, την άκαμπτη, την αναγκαία, δυστυχισμένη πίστη, 1000 φορές διαψευσμένη και άλλες τόσες κρατημένη με νύχια και με δόντια από την ψυχή του ανθρώπου. Ανίδεη πίστη που μυστικά μεγαλουργεί, μερμήγκι το μερμήγκι, μέσα στο σκοτάδι. Κι αυτήν διαλέγω ο άπιστος εγώ, δεν με διαλέγουν οι άλλοι. Γνωρίζοντας όμως εγώ, διαλέγω τη γνώση και την πράξη του θανάτου που τη ζωή ανεβάζει. Πάμε τώρα. Όχι για τον πατέρα μου, όχι για την αδελφή μου. Θα έπρεπε ίσως κι αυτός κι αυτοί να λείψουν κάποτε. Όχι για την εκδίκηση, όχι για το μίσος, διόλου μίσος. Μήτε και για την τιμωρία. Ποιος και ποιον να τιμωρήσει. Μα ίσως για τη συμπλήρωση ορισμένου χρόνου, για να μείνει ελεύθερος ο χρόνος. Ίσως για κάποια νίκη ανώφελη πάνω στον πρώτο μας και τελευταίο μας φόβο. Ίσως για κάποιο ναι που φέγγει αόριστο και αδιάβλητο πέρα από σένα και από μένα, για να ανασάνει, αν γίνεται, τούτος ο τόπος. Κοίτα τι όμορφα που ξημερώνει. Έχει λίγη υγρασία τα πρωινά στην Αργολίδα. Η λύκηθος παγωμένη σχεδόν με κάτι δροσοστάλες, σαν να την έρανε, όπως λένε, η ροδοδάκτυλος αυγή με τα δάκρυά της, κρατώντας την ανάμεσα στα γόνατά της. Πάμε. Η ώρα η ορισμένη έφτασε πια. Γιατί χαμογελάς, συγκατανεύεις. Ήταν αυτό που γνώριζες ακόμη και δεν το πες, αυτό το δίκαιο τέλος. Ναι, μετά από την πιο δίκαιη μάχη. Άσε μια τελευταία φορά να σου φιλήσω το χαμόγελό σου, όσο έχω ακόμη χείλη. Πάμε τώρα. Αναγνωρίζω τη μοίρα μου. Πάμε.